Το 6 Hornets, κάπως αντίθετες πορείες για τις ομάδες. Η Slough Hornets όμως είναι σκληροτράχηλη ομάδα. Θεωρώ ότι σήμερα δεν θα πουλήσει ακριβά το τομάρι της. 4-4 με καλάθι του στάρ της κατηγορίας, του Ηλία Συρίγου. Βλέψιμο. Μπροστά η μπάλα στον Φερεντίνο. Ο Φερεντίνος το χάνει. Εκεί όμως αστοχεί και ο Πουλημενέας. Πολύ δυνατή να θυμάται την έτσι φέτος. Συρίγος, τριπλάρι. Τελικά σουτάρει για 3 και το γράφει ο Ηλίας Συρίγος. Πάλι τώρα στην επίθεση Slough Hornets. Βλέπει. Φεύγει, σκοράρει για 2. Πολύ δυνατή στο ξεκίνημα η Nothing But Nets. Ο Φάνης Παγώνης έκλεψε και πέτυχε το layup. Πολλές αλλαγές. Παιδιά επίσης που είναι κοντά στην ομάδα, ακόμα και αν δεν αγωνίζονται. Ο Γιώργος Συρίγος σήμερα και ο Αλέξης Νικολακόπουλος. Όμως για τη δεύτερη. Μέσα και η δεύτερη. 6-15 από τον πρώτο σκόρερ τον Nets αλλά και της κατηγορίας. Ο Καστριώτης πέτυχε 2 στις 2 και έκανε το 8-17. Στην κορυφή λοιπόν είναι η Nothing But Nets με ρεκόρ 6-2. Καλησπέρα στον Great Gandalf. Εδώ μαζί στηρίζει τους Nothing But Nets. Λες Χρέη Point Guard. Παγώνης. Με τα εντυπωσιακά αθλητικά προσόντα. Κακό σουτ, εκεί όμως είναι ο Φερεντίνος. Επιθετικό rebound και καλάθι από τον Χρήστο Φερεντίνο. Καραμίτσιος για 2. Rebound του Πουλημενέας. Μπροστά στο Συρίγο. Θα επιτεθεί. Ωραία περνάει. Πάρα πολύ ωραίο καλάθι. Να εδώ μια γρήγορη επίθεση. 17-28. Καραμίτσιος, Βελάλης. Πολύ καλή άμυνα από τον Κάρλης σαν αυτή. Συρίγος. Όπα, μπερδεύτηκε. Νόμιζα ότι κάνει φάουλ και πήγε το τρίποντο από ό,τι κατάλαβα. 17-28, μακρύς για 3. Όχι καλό το σουτ. Πάλι μπροστά ο Συρίγος. Έχει τον κοντίτρο μακρύ εκεί, δεν θα έχει θέμα. Πέρασε καλά και φάουλ από τον Συρίγο, ο οποίος κατευθείαν αλλάζει τα δεδομένα στο παρκέ. Nets που κόλλησαν αρκετά στη δεύτερη περίοδο, όμως η είσοδος και πάλι του Συρίγου στο μάτς. Τώρα πασάρει ωραία στον Παγώνη, τώρα ο Παγώνης πασάρει στο Βογιατζόγλου, το χάνει αυτός. Άλλο ένα ριμπάτο από τον Πουλημενέα, μπροστά για τον Συρίγο. Θα δώσει στον Παγώνη και καλάθι. Το γρήγορο παιχνίδι είναι αυτό που έχει δώσει όθηση στους Nets. Το παλεύει όσο μπορεί από τη μεριά του. Καστριώτης για 2, τράβηξε το δικτάκι ο Μπελάλης και χάρισε 2 πόντους. Με ένα 5 out είναι τώρα. Ο Κάρλες έχει βουτήξει, Μανικιώτης είναι από τα λίγα σου που παίρνει και είναι πάρα πολύ καλό. Αν σήμερα κερδίσουν, ένα σενάριο που είναι το πιο πιθανό, θα διατηρηθούν στην κορυφή της βαθμολογίας. Ωραία πάσα από το Συρίγο και άλλη assist. Μαγκανάς στο καλάθι. Ο Μακρύς όμως κρατάει τη θέση του πάρα πολύ καλά. Μαγκανάς. Φερεντίνος για 3. Όχι. Συρίγος είναι εκεί όμως. Επιθετικό rebound και καλάθι. Για να δούμε. Συρίγος. Και άλλη assist για το Φερεντίνο που σκοράρει 26-53. Παραμένουν λίγο κάτω από την ζώνη των play-offs. Πάνω όμως ακόμα από τους Oysters και τους Παγώνης φεύγει και πάλι γρήγορα. Παγώνης ο οποίος κοιτάξτε πόσο γρήγορα έφυγε. Είναι τρομερός ο Παγώνης. Μπούλης. Φερεντίνος. Έκοψε ο Καστριώτης ωραία. Και τελειώνει και τη φάση. Ωραίο μπάσκετ. Πάλι άστοχοι Hornets. Φερεντίνος, Μανικιώτης. Θα αστοχίσει το layup.
Αυτό ήταν λοιπόν τελικό σκορ για την 10η αγωνιστική της Elite, της League 2, συγγνώμη, Slow Hornets, Nothing But Nets, 34-64. Ήμασταν μαζί για 3 περιγραφές. Ήμουν ο Νίκος. Ευχαριστώ όλους όσους μείνανε μαζί μας σήμερα.